Λοιπόν και γεια σας παιδιά, σήμερα είναι ένα ξεχωριστό βίντεο, δεν είναι ούτε προπόνηση ούτε αγώνας, αλλά ούτε κάτι παρόμοιο. Σήμερα έχω έρθει μαζί με έναν φίλο μου, θα φανεί σε λίγο στην κάμερα, με έναν φίλο μου και θα κάνουμε διαφορετικά και περίεργα, μπορούμε να το πούμε, football challenges. Οπότε πάμε να αρχίσουμε. Γεια σας, ονομάζομαι Ιωσήφ Ρωνιμάκης, είμαι 13 χρονών, αγωνίζομαι για την ομάδα του Λίντο του 2012. Αγωνίζομαι για τη θέση δεκάρι, αλλά καμιά φορά παίζω και τερματοφύλακας. Και ναι, ήρθε η ώρα τώρα να μιλήσει ο Στέλιος για να σου πει τα football challenges που θα κάνουμε. Το challenge έχουμε 5 πέναλτι ο καθένας. Όποιος βάλει τα πιο πολλά είναι και ο νικητής. Μετά το δεύτερο football challenge είναι two touch. Δηλαδή όποιος είναι πρώτος τερματοφύλακας στρώνει με ψηλή στον άλλον που θα είναι εκτός περιοχής, λίγο πιο πίσω από τη γραμμή της περιοχής και έχει 2 touch για να σουτάρει. Όποιος βάλει και εκεί πέρα τα πιο πολλά γκολ παίρνει και ένα πόντο. Και τρίτο challenge είναι crossbar challenge. Στα crossbar challenge θα κάνουμε και πάλι 5 και όποιος πάει όπως τα προηγούμενα challenges, όποιος κάνει τα πιο πολλά crossbar είναι και ο νικητής. Πάμε να αρχίσουμε. Πάμε να αρχίσουμε. Παράει πρώτο πέναλτι, 5 πέναλτι ο Σύφης, 5 εγώ και όποιος βάλει τα πιο πολλά πάει νικητής στο πρώτο challenge. Πάμε. Αρχίζουμε. Έχεις να κάνεις κάποια δήλωση πριν να αρχίσουμε ή κάτι να πεις στους να κάνουν like? Σίγουρα ο Σύφης, επειδή τον ξέρω πολύ καλά, θα το στείλει σίγουρα δεξιά. Δεν υπάρχει περίπτωση. Πάμε. Πρέπει να πεις πού πιστεύεις ότι θα το στείλω. Είπα. Πάμε. Έλα όμως. Σας το είπα ότι θα το στείλει δεξιά. Και τώρα επειδή το έπιασα θα το στείλει από την άλλη μεριά, σίγουρα στα αριστερά. Πάμε. 0-1. Πιστεύω ότι θα το βάλω. Οκ. Μην τη διαβιάνετε, δεν πρέπει να τρέχω. Δεν πήγε όπως θα έλεγα, αλλά έπεσα από τη σωστή μεριά και αυτό μετράει. Έχω πιάσει 2-2. Πάμε και για το 3-3. Πάμε, let's go. Πάμε τώρα να βαρεθούμε. 3-3. Δεν μετράει. Μετράει. 4-4, 5. Πάμε. Είσαι έτοιμος? Ναι, Σίγουρα? ναι. Α! 4-5 έσωσα, πάμε για το Σύφη. Έλα. Λοιπόν, πάμε τώρα εγώ θα είμαι χωρίς γάντια, γιατί το έχω ξεχάσει. Και πάμε να δούμε αν θα μου βάλει, πώς θα μου βάλει και αν θα μου βάλει. Πιστεύω ότι θα το στείλει κάπου πάλι αριστερά, αλλά δεν ξέρω τώρα. Λοιπόν, πάμε. Πιο κοντά πήγαινε στην κάμερα. Ναι ρε, Πάμε. ναι ρε. Στη μέση πήγαινε. Όπου θέλω πάμε. Έξω πρώτα σου δεν πήγε καν εστία. Να μάθω με κοροϊδεύει. Πάμε για το δεύτερο, που πιστεύω ότι θα το στείλει εκεί που είπα πριν. Πριν 2. Πρέπει να βάλω 2 για να νικήσω. Πάμε. Ναι, ρε. 1-2. Let's go. Μπάλα. Αν βάλεις 2 συνεχίζουμε τα πέναλτι και όσα βάλεις ή νίκη. Νίκησα ρε. Άμα τα χάσω, πάνω να σου βάλω. Όχι, μάλλον. Ναι! Έξω, 1-1 πάει. Έχει βάλει ένα στα 3 και έχει άλλα 2 σουτ. Οπότε πρέπει να τα δώσω και τα 2. Λοιπόν, πάμε. Ναι, ρε. Να κάνω κάτι πρώτα. Τι. Παιδιά, του σκάψα λίγο την μπάλα. Πάμε.
Μου το βάλε. Πρώτη challenge. Πάμε, μην το στείλεις μακριά. Πάμε άλλο ένα για την πλάκα μας. Πάμε και το τελευταίο για την πλάκα. Αν και με έχει νικήσει ήδη. Πιστεύω βέβαια αν φορούσα γάντι θα τον είχα νικήσει. Ναι ρε. Έξω, δοκάρι και έξω. Πήγαινε φέρεις την μπάλα. Μ' αρέσει και πάμε για το επόμενο challenge. Πρώτο challenge, βγήκα νικητής για το challenge. Το πρώτο. Στα άλλα δύο πιστεύω θα ξαναβγώ. Εντάξει, εύκολος είναι ο Σύφης. Τέρμα έχει να παίξει πολύ καιρό, είναι η αλήθεια. Αλλά και να έπαιζε, λέμε τώρα. Λοιπόν, πάμε τώρα challenge to touch. Let's go, πάμε να νικήσουμε και εδώ. Φέρει την μπάλα. Ναι, εδώ είμαι. Πάμε, let's go. Πώς θα κάνουμε, 3. 3. Έτοιμος. Πολύ δυνατό. 1-1. Το έχασε το πρώτο, πήγε που λέμε βρίσκει το πουλί. Πάμε. Φέρ μπάλα. Ήταν δύσκολο, εντάξει, μια χαρά. Έχει κάνει 1-2. Let's go. Πάμε. Δύσκολο, πολύ δύσκολο σου. Πήγαινε. Είμαι καλός, παραδέχομαι. Πού πας? 3 έκανες. Ναι. Λοιπόν, πάμε τώρα στη σειρά του Στέλιου να βάλει σουτ. Ας ελπίσουμε να νικήσω. Έχω βάλει 2 στα 3. Και ας ελπίσουμε να τα χάσει τα 2 και να βάλει μόνο ένα ή κανένα. Συρτή. Όχι, δεν βάλει. 1-1. Let's go. Ναι! 1 στα 2 τώρα είναι. Ή το βάζει και πάει σε παλία, ή το χάνει και νικά το δεύτερο challenge. Πρέπει να το χάσει, έτσι ώστε να πάει σε παλία και να πάει να κρυφτούν στο τρίτο, στο πρώτο. Πάμε. Τώρα ή το βάζει και πάει σε παλία και πάμε μετά παράταση, ή το χάνει και νικά και πάμε crossbar. Και εσύ εκεί μου γίνεσαι. Μπήκε. Πέρασε τη γραμμή. Δεν μπήκε, δεν μπήκε. Ωραία, επανάληψη. Παιδιά, Επανάληψη. δεν μπήκε, δεν ξέρω τη γνώμη σας. Επανάληψη. Λογικά μπορεί να βάλουν κάπου εδώ το replay, δεν ξέρω αν το βάλω. Θα δούμε λοιπόν. Πάμε επανάληψη. Να το χάσει. Πάμε λοιπόν για παράταση από που πήγε το γκολ. Ό,τι σου βάλει. Πάλι 3 ο καθένας. Και εγώ αλλά και αυτός έβαλε 2 στα 3. Οπότε πάμε ξανά επανάληψη αυτό το challenge. Πάλι 3 του touch ο καθένας. Let's go! Έτοιμος! Ναι, ζητά όλα. Συρτή! Ναι, όλα σου. Πάμε! Πάμε μάγκες! Πού είναι ρε? Πάμε! Όχι, εσύ τι είναι εδώ. Βγαίνετε να κάνεις σέντρα. Όχι. Όχι μαλάκα, πώς το έφερα αυτό. Πάμε παιδες. Μπορώ να κάνω one touch. Όχι. Σιτούλη. 2 στα 3 πάλι. 2 στα 3 πάμε και εμένα να δούμε. Όχι ρε, ένα έβαλα. Ένα έβαλα. Πες την στην κάμερα. Λοιπόν πάμε. Δεν λέω που θα το στείλει, γιατί δεν ξέρω. Το βλέπω καλά ψυχολογημένο, πάμε. Μα crossbar πήγε λέει.
Crossbar, έξω, 0-1, φέρω, στρώσω. Τι? Άμα το χάσεις τώρα. Θες κανένα? Ωραία, φέρε πάλι. Ξανά στρώσουμε, παιδιά. Λοιπόν, πάμε. Έξω, λοιπόν. Τώρα, άμα το χάσει, πάει 1-1. Αν το βάλει, θα πάμε παραδείγμα. Λοιπόν, τώρα δεν πρέπει να μπει με τίποτα το γκολ. Και ναι. Έτοιμος! Ναι. Let's go. Ναι! 0-3. Πάμε για το τρίτο, το crossbar. Κλείς το βίντεο να κάνουμε άλλο τι κάνουμε. Δεν πειράζει, μάγκες. Λοιπόν, μετά του έχουμε μια έκπληξη που δεν το ξέρει. Θα ξανακάνουμε... Φύγε λίγο, μην ακούς. Γιατί? Θα του πω κάτι. Τώρα, ρε βλάκα. Το ξέρω. Μετά όποιος και να νικήσει θα ξανακάνουμε ένα challenge σε 5 πέναλτι ο καθένας και από εκεί πέρα θα κρυφθούν όλα, αλλά δεν το ξέρει. Πάμε, το έχουμε. Αρχίζει. Περίμενε. Αρχίζει. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, ήθελα να μετακινήσουμε την κάμερα, διότι δεν φαίνεται καθόλου το crossbar. Θα το βάλουμε την κάμερα κάπως έτσι και θα ελπίσουμε να φαίνεται καλά. Λοιπόν, επειδή όμως δεν θα φαίνεται καθόλου ωραία και δεν θα φαίνεται όλο το crossbar, θα τραβάμε, όποιος είναι ο άλλος θα τραβάει βίντεο. Και ναι. Ρίξε! Η μπάλα δεν μπήκε crossbar. Έχει άλλα 2 σουτ, στα 3 είμαστε. Και πάμε να ελπίσουμε να βάλει κανένα, γιατί είναι άξιος ο αντίπαλος. Πάλι έχει crossbar. Λογικά τώρα θα έχω κανένα εφέ με κανένα rainbow, τίποτα. Θα βάλω κανένα ρένο τόξο να παίζει στα δίχτυα. Και ούτε πάλι πήγε crossbar, οπότε πάμε 0-3 ως τέλειος και ας ελπίσουμε να βάλω εγώ. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα κάνει και ο άχρηστος από εδώ. Λοιπόν, έτοιμος. Από τη γραμμή. Πάμε για να δούμε. Πάμε να δούμε και ο άχρηστος παρέας τι θα κάνει. Ναι, άσε ρε. Λοιπόν, πάμε. Crossbar όμως, Το crossbar δείχνει. Ναι, να το. Λοιπόν, πάμε. Άχρηστε. Το ξέρω, πήγε χάλια. Πάμε για το δεύτερο σουτ, πώς θα ελπίσουμε να μην πάει. Καλά θα πάει, αλλά τέλος πάντων. Έτοιμος! Πάμε! Πήγε πάνω από το δοκάρι τελείως. Σου φέρνουμε εμείς την μπάλα, μαντάμ. Η παραγωγή την μπάλα, η παραγωγή. Λοιπόν, φύγαμε. Πάρε την μπάλα, μαντάμ. Άσε ρε. Σιγά μην το πετύχει αυτό το δοκάρι. Εν τω μεταξύ είμαστε επαγγελματικό τέρμα, γι' αυτό παίζει να μην τα σώνουμε κιόλα. Αλλά τέλος πάντων. Πάμε! Παραπάνω. Λοιπόν, επανάληψη πάλι στα τέτοια. Σύφη, κρατήστε την κάμερα παρακαλώ. Ένα λεπτάκι, κυρία. Πάμε την μπάλα. Λοιπόν, let's go. Ας ελπίσουμε να μην βάλει ούτε ένα. Ας ελπίσουμε. Αλλά νομίζω θα βάλει γιατί είναι καλός. Οπότε πάμε. Βρε και δεν πάμε. Παιδιά, δεν ξέρω αν το είδατε που πήγε. Crossbar ήτανε. Ωραία, από τι λέει ήτανε crossbar. Αν ήταν crossbar θα το γράφω πάνω θα γράφω crossbar ή no crossbar. 1-1. 1-2. Ρε μπρο, παιδιά, δεν ξέρω αν ήταν crossbar, πάντως νομίζω ήταν crossbar. Λογικά κάπου εδώ πέρα που δείχνει το χέρι μου θα γράφει crossbar ή no crossbar.
Ρε. Λοιπόν, η μπάλα βγήκε και η μπάλα βρίσκει την μπεκάτσα και βγαίνει έξω. Λοιπόν, ένα λεπτό και πάμε να πάρουμε την μπάλα και επιστρέφουμε. Κάτι που δεν ξέρει είναι ότι μετά θα δω αυτά που κάνουμε τώρα. Εκεί πέρα είναι! Αυτά που κάνουμε τώρα δεν θα μετρήσουν καθόλου, αλλά δεν το ξέρει. Θα πάμε στα πέναλτι. Όχι! Απλά την κρατάω. Θα πάμε στα πέναλτι γιατί πέρα θα κρυφθεί ο νικητής. Όλα αυτά που κάνουμε τώρα δεν έχουν καθόλου σημασία. Let's go.